Πάμε πάλι. Ανάποδα. Πλάκα μου κάνεις. Έλα. Έλα μια τούμπα. Βρέξει πάλι. Αυτό μόνο το κάνει από εκεί, μετά εσύ. Κάνε ρε παπά μια σβουρά με τη βάρκα. Οπα, πέρασε αυτός τώρα και έτσι. Είδες τι έκανε, τούμπα. Καρφώθηκε. Μου την ίδιο πίσω. Δεν είναι πιο πίσω σε παρακαλώ, θα σου έρθει το κύμα. Πού τώρα παιδιά?